Αν βρίσκεσαι Γλυφάδα, αξίζει να περάσεις από το φαρμακείο μου για να σου δείξω κάτι καινοτόμο και μοναδικό. Πρόκειται για το Nestlé Smart Wellness Mirror, έναν έξυπνο καθρέφτη ευεξίας που μέσα σε μόλις 30 δευτερόλεπτα κάνει ανάλυση προσώπου και δημιουργεί ένα προσωποποιημένο wellness report. Απλά στέκεσαι μπροστά του και σε λιγότερο από ένα λεπτό λαμβάνεις πληροφορίες για δείκτες όπως το στρες, η ποιότητα ύπνου, η ηλικία του δέρματος και το συνολικό σου wellness score σου. Η διαδικασία είναι γρήγορη, εύκολη και δεν αποθηκεύονται φωτογραφίες ή προσωπικά δεδομένα. Φυσικά δεν πρόκειται για ιατρική εξέταση, αλλά για ένα σύγχρονο εργαλείο ευεξίας που μας βοηθά να κατανοήσουμε καλύτερα τις ανάγκες του οργανισμού μας. Με βάση τα αποτελέσματα, σου προτείνει τις κατάλληλες κατηγορίες συμπληρωμάτων και προϊόντων που ταιριάζουν περισσότερο στις ανάγκες σου, όπως η υποστήριξη για το στρες, τον ύπνο, το δέρμα, τα μαλλιά, τα νύχια και γενικότερα την ευεξία. Οπότε, αν περνάς από εδώ, αξίζει πραγματικά να δοκιμάσεις και να ζεις την εμπειρία από κοντά.